Σε συνέντευξή της στο περιοδικό Downtown, η Αναβίση αποκάλυψε ότι μετά το διαζύγιο της με τον Νίκο Καρβέλα πέρασαν κρίση και στην επαγγελματική του συνεργασία και αποφάσισαν κοινή συνενέση να μην συναντιούνται για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα στο στούντιο και όχι μόνο. Νομίζω ότι έχω κουραστεί μαζί του και εκείνος με μένα. Δεν θέλω να το ονομάσω χωρισμό, αλλά παύση. Στο μέλλον μπορεί να ξαναδουλέψουμε μαζί. Πες μου πως αυτό που αισθανθήκαμε δεν θα είναι για μια νύχτα μόνο. Και όταν λέμε μέλλον, εννοούμε στο πολύ απότερο μέλλον. Όχι όταν θα κατέβουν από τον Άρη στη γη οι εξωγήινοι, λίγο πιο σύντομα. Προς το παρόν η επαγγελματική του σχέση περνάει η κρίση. Είναι και το πνεύμα του Βάγνερ που τον τελευταίο καιρό επισκέπτεται συχνά τον Νίκο Καρβέλα. Από την άλλη ο Νίκος έχει στρέψει τη δημιουργικότητά του αλλού. Αυτό ήταν σπόντα με αγάπη από την Άννα στον Καρβέλα Πάνια, εξαιρετικά αφιερωμένο δωροπακέτο με τα παρατράγουδα του Νίκου Βάγνερ. Όπως το να γράφει βιβλία και όπερες. Ναι, ιδιαίτερα ο σχιζοφρενής δολοφόνος με το πριόνι, η μαλά μου και η μαύρη μου έχεις κάνει τη ζωή έσπασαν ρεκόρ εισιτηρίων στη Σκάλα του Μιλάνου. Όχι, η Σκάλα δεν γκρεμίστηκε. Εγώ θέλω ακόμη να τραγουδάω live και ο Νίκος μάλλον το έχει ξεπεράσει αυτό. Πήρε ασπιρίνη και μετέγραψε και το ομώνυμο τραγούδι. Πώς θα γίνει μόνο με μια ασπιρίνη. Ίσως του κάνει και εκείνου καλό που δεν δουλεύουμε μαζί. Ίσως, για να αφοσιωθεί πλήρως στην τέχνη. Μούρι, με έχεις κάνει καψούρι. Μούρι, με έχεις κάνει καψούρι. Μετά το διαζύγιο της και επαγγελματικά με τον Νίκο Καρβέλα, η Άννα Βύση λέει να βάλει μπρος για τον γάμο της με τον Χρήστο Ψωμόπουλο. Δεν το έχουμε προγραμματίσει ακόμη, όμως δεν θα με χάλαγε καθόλου να τον παντρευτώ. Είναι πλέον ο άντρας μου. Σκέψεις μακάβριες συνέχεια με κυνηγούν. Στιγμή δεν λέω να ησυχάσω. Στον γάμο σας θα είναι και ο Νίκος Καρβέλας. Να το ξέρουμε για να ντυθούμε κατάλληλα. Έχουμε να του δείξουμε και κάποιους ωραίους στίχους να τους βάλει στο επόμενο βιβλίο του. Χαμένος μέσα στο κενό, λες και ακροβατό, στα όρια της παραφροσίας.